Στο συγχυτρόκια χτυπάει το Nokia. BMI, μαφία, ρούχα, designer, πάνω μου δυο κάνια. Πράγμα μες στη τσάντα, βγάζω φλάκα από τα χιόνια. Έκανα πράγματα που αν με πιάνανε θα βγαίνα μετά από χρόνια. Ρούφαν δυο μη τους σκόνη και νομίζουν είναι μπρος. Όπλο μες στη ζώνη δεν σε σώζει ούτε γιατρός. Στο τραπέζι λόκι τα λαβέρει από μικρός. Λένε βγάζουν φλάκα μα εγώ τα βγάζω αλλιώς. Μη ρωτάτε πως, γιατί δεν θα σας πω. Αν σου πω τι ζω, στη φυλακή θα μπω. Στη γύρα με τα λιάνια, σκάμερες στο πάρτι βρέχει σαμπάνια. Άνετα βγαίνουν τα γκάνια, μαφία. Προσέχε τι λες, όταν σε βρουν θα σε πάρουν τα τσαλιά. Τρέχω μόνος μου, μέσα στον δρόμο γυρνάμε στα ψάρια. Έχω επιλογές, να κοιμάμαι πάνω στα φράγκα. Κοίτα τι έκανες, θα χρειαστεί να ανάσεις λάμπαδα. Ξέρουνε, δεν ξέρουν από τον φορτωνώ σολόμους. Όσοι βλέπουν ότι δεν μετανιώνω, φοράνε τους φακούς. Πίσω μου κοπάδι και λόγος, να προσέχεις να Μπορείς να με βάλεις μια στιγμή να τραβήξω. Completo, late. Στο συγχυτρόκια χτυπάει το Nokia. BMI, μαφία, ρούχα, designer, πάνω μου δυο κάνια. Πράγμα μες στη τσάντα, βγάζω φλάκα από τα χιόνια. Έκανα πράγματα που αν με πιάνανε θα βγαίνα μετά.